έκανα όταν ήρθα στο Μήλος Σωτικών. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Μπήκα στο εργοστάσιο σοκολάτας. Α, ένα εξωτικό. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Σοκολατάρες. Αυτό το συντριβάνι, wow. Κάνουν και καρικατούρες. Θέλω να μπω σε αυτή τη ρόδα. Ήπια στη σοκολάτα. Έκανα ζωγραφική προσώπου. Πήρα μαλλί της γριάς. Παγοδρόμιο δεν έκανα. Ζεστάθηκα στις σόμπες. Έστειλα γράμμα στον Άγιο Βασίλη. Το γράμμα μου